Επιστρέφουμε στο μέρα μεσημέρι. Βυζαντινή και δημοτική μουσική, καθώς και παραδοσιακά έγχορδα και κρουστά όργανα διδάσκονται από διακεκριμένους μουσικούς από την Ελλάδα και την Κύπρο, στον Ιερό Ναό Αγίας Σοφίας στο Στρόβολο. Μαζί μας του Αρχιμανδρίτης Βενέδικτος, ο προϊστάμενος του Ιερού Ναού της Αγίας Σοφίας. Καλό μεσημέρι, καλώς ορίσατε. Καλό μεσημέρι, ευχαριστώ. Και οι μουσικοδιδάσκαλοι, ο κύριος Χρήστος Τσιαμούλης και ο κύριος Πάνος Δημητρακόπουλος. Καλό μεσημέρι, καλώς ορίσατε. Και αυτό που έχουμε μπροστά μας τι είναι? Το κανονάκι. Το κανονάκι, το οποίο διδάσκεται εσείς, έτσι? Το παλιό ψαλτήριο. Το διδάσκουμε στη σχολή της Αγίας Σοφίας. Είναι βαρύ ή είναι εύκολο να το δείξουμε λίγο στην κάμερα ενώ μιλάτε? Βεβαίως. Σε ποια κάμερα? Αυτό είναι το κανονάκι. Καλά το κρατάω. Λοιπόν. Μάλιστα. Για πέστε μου, πατέρα Βενεδίχτε, πώς ξεκίνησε αυτή η ιδέα και τι στόχο έχει? Η ιδέα ξεκίνησε εδώ και ένα χρόνο για την προώθηση της παραδοσιακής μας μουσικής, αλλά επειδή ορίμασε το πράγμα, αποφασίσαμε από φέτος, δεύτερη χρονιά το Σεπτέμβριο, να φτιάξουμε μια συγκροτημένη σχολή παραδοσιακής μουσικής με όλους τους τομείς, με όλα τα παραδοσιακά όργανα και βυζαντινή μουσική και παραδοσιακούς χορούς. Και όπως και χοροί. Ναι, και παραδοσιακοί χοροί. Υπήρχε ενδιαφέρον από τον κόσμο, δηλαδή έγινε, αντιλαμβάνω, μια καταρχήν πρόταση και είδατε πώς αντιμετωπίστηκε, και ενημέρωση, έτσι? Ναι, ιδιαίτερα για τους παραδοσιακούς χορούς και για το κανονάκι αρκετό ενδιαφέρον, παρότι είναι σπάνιο όργανο. Δεν ξέρω πόσο δύσκολο είναι, εγώ έκανα μόνο μερικά μαθήματα, ο δάσκαλος θα μας πει, αλλά αυξάνεται το ενδιαφέρον. Είναι και αυτά τα όργανα είναι πανάρχια. Οι μουσικοδιδάσκαλοι θα σας τα πούνε καλύτερα. Και εκεί στην Αγία Σοφία προσφέρονται και οι χώροι. Είναι και τεράστια, υπάρχει και η αίθουσα όπου προσφέρεται για συναυλίες. Όποτε αποφασίσουν οι δάσκαλοι, και θα κάνουμε μια συναυλία τώρα σύντομα, στις 8 Οκτωβρίου. Και υπάρχουν και αίθουσες και δωμάτια για να μπορούν ταυτόχρονα να διδάσκουν αρκετοί δάσκαλοι. Μάλιστα. Μαθήματα κάθε πότε γίνονται? Γιατί αντιλαμβάνομαι εσείς πηγαίνω έρχεστε, έτσι? Ναι. Εμείς από Ελλάδα ερχόμαστε κυρίως το Σαββάτο, αλλά η σχολή λειτουργεί κάθε μέρα, γιατί υπάρχουν και Κύπροι δάσκαλοι, οπότε ο καθένας όπως βολεύεται μπορεί να έρχεται, επικοινωνώντας φυσικά στο τηλέφωνο του Ιερού Ναού με τον πατέρα Βενέδικτο και να μαθαίνει λεπτομέρειες. Εγώ αυτό που θέλω να πω είναι πως η ελληνική μουσική, ο ελληνικός πολιτισμός και η κουλτούρα που έχουμε είναι τεράστια, πάρα πολύ μεγάλη. Όλοι κατά βάθος το ξέρουμε, αλλά δεν υπάρχει στην καθημερινότητά μας. Είναι εύκολο κάποιος να ασχοληθεί τώρα με την εκμάθηση ενός τέτοιου? Είναι πολύ εύκολο. Αν και αυτό που θα έπρεπε να γίνει είναι η ελληνική και η κυπριακή πολιτεία φυσικά να βάλει τη μουσική αυτή από την πρωτοβάθμια εκπαίδευση, ξεκινώντας από το δημοτικό, στο γυμνάσιο, στο λύκειο και στο πανεπιστήμιο, γιατί η μουσική θέλει αρκετά χρόνια και έχει πολλά ωφέλη αν κανείς ασχοληθεί μαζί της. Δηλαδή, έτσι, για να δώσουμε λίγο τροφή σε αυτούς που ενδεχομένως ενδιαφέρονται να έρθουν. Είναι η ίδια η ιστορία μας. Αν δεν έχουμε σχέση με την ιστορία μας και με τον πολιτισμό μας, νομίζω πως είμαστε και στην Ευρωπαϊκή Ένωση και παντού χωρίς πρόσωπο. Χωρίς να φέρουμε κάτι καινούριο. Και ο ελληνικός πολιτισμός έχει και από πλευράς θρησκείας και από πλευράς πολιτισμού και καθημερινού βίου και ευχαρίστησης και τροφής και όποιο τομέα και να πάρει, έχει πάρα πολλά πράγματα να δώσει. Κύριε Δημητρακόπουλε, επειδή είναι και το όργανο που είδαμε, για πείτε μας περισσότερα για το συγκεκριμένο. Εντάξει, το όνομά του είναι ελληνικό, δεν έχει βέβαια πολλή παράδοση ούτε στο χώρο της Ελλάδος, ούτε στο χώρο της Κύπρου, αλλά είναι ένα όργανο που ταιριάζει πάρα πολύ, πιστεύω, στην κουλτούρα και στον πολιτισμό τον ελληνικό από πολύ παλιά, από π.Χ. θα λέγαμε. Την ονομασία του κανονάκι από πού την πήρε? Είναι από το κανόνα του Πυθαγόρα, είναι το αρχαιότερο ίσως όργανο και έχει και το ίδιο όνομα και στις αραβικές χώρες που παίζεται και στην Τουρκία. Ή αλλιώς ψαλτήριο, είναι το ψαλτήριο της βυζαντινής μουσικής. Συνδέει πάρα πολύ τη βυζαντινή μουσική με τη λαϊκή μουσική. Και πιστεύω είναι μια ολοκληρωμένη εικόνα όλης αυτής της σύνδεσης της μουσικής σε όλη την πορεία αυτή των χρόνων. Περισσότερο ενδιαφέρον για ποιο όργανο επιδεικνύεται από τους μαθητές? Το ζήτημα είναι πώς θα προωθηθούν αυτά τα όργανα. Τα πιο γνωστά είναι το βιολί, είναι το κλαρίνο, είναι το λαούτο. Αυτά έχουν παιχτεί ήδη στην Κύπρο. Αλλά αυτό που θέλω να συμπληρώσω σε αυτά που είπε ο κ. Δημητρακόπουλος είναι πως τα μικρασιάτικα όργανα, όπως είναι το ούτι, που το έχω εδώ, το κανονάκι
και άλλα πολλά παίχτηκαν στην Κύπρο στο παρελθόν, γιατί πάντα τα καλοκαίρια μικρασιάτες μουσικοί παίζαν στην Κύπρο. Και πολλοί από τους κυπριακούς σκοπούς είναι μικρασιάτικοι. Αρκετοί. Και έχουν διαπρέψει εδώ αυτά τα όργανα, απλώς αυτή τη στιγμή δεν είναι γνωστά. Μάλιστα. Περισσότερες πληροφορίες για τους ενδιαφερόμενους. Καταρχήν, τα δίδακτρα. Γιατί είμαστε σε περίοδο ακρίβειας. Πόσο στοιχίζουν? Εντάξει, με τα δίδακτρα υπάρχει μια ελαστικότητα και γίνονται και εκπτώσεις αναλόγως της οικογενειακής κατάστασης του καθενός. Αν είναι περισσότερα παιδιά, θα πληρώνουν μόνο τα μισά. Μπορεί να έρθουν σε οποιαδήποτε στιγμή του χρόνου ή υπάρχει συγκεκριμένη... Είναι καλό να έρθουν μέχρι το Δεκέμβριο να έχουν έρθει, βέβαια. Αλλά επειδή τα μαθήματα των οργάνων είναι ατομικά ή σχεδόν ατομικά, μπορούν και αργότερα. Αλλά το ιδιώδες θα ήταν το συντομότερο να αρχίσουν για να προχωράνε ομαδικά και για ένα άλλο λόγο. Θα συμμετέχουν όσοι σπουδάζουν παραδοσιακά όργανα, θα συμμετέχουν δωρεάν και στην ορχήστρα και στη χοροδία, δηλαδή θα γίνονται και μουσικά σύνολα. Υπάρχει ηλικιακό όριο? Όχι. Δηλαδή από 5 μέχρι 105. Ακριβώς. Όρεξη να υπάρχει. Να συμπληρώσω μόνο αυτό που είπε ο πατέρας Βενέδικτος, πως όποιος θέλει να δει από κοντά και να καταλάβει και να νιώσει από κοντά το τι μπορεί να προσφέρει αυτή η σχολή, να έρθει στη συναυλία που θα γίνει στις 8 Οκτωβρίου στον εξωτερικό χώρο της Αγίας Σοφίας, όπου θα παίξουμε μαζί με τον Πάνο. Στον εξωτερικό χώρο θα γίνει συναυλία. Και με τους άλλους. Αν βοηθήσει ο καιρός, φαντάζομαι. Ναι, εδώ στην Κύπρο έχει και η είσοδος θα είναι ελεύθερη. Εκεί θα έχουν την ευκαιρία λοιπόν όλοι να δουν όλα αυτά τα όργανα τα οποία διδάσκονται στην. Βέβαια, και να τραγουδήσουμε και να χορέψουμε. Μάλιστα. Και από σήμερα το απόγευμα αρχίζουν να διδάσκουν εκεί στη σχολή μας στην Αγία Σοφία στο Στρόβολο. Μάλιστα. 8 Οκτωβρίου λοιπόν, τι ώρα? 8 Οκτωβρίου στις 8 η ώρα. 8 Οκτωβρίου στις 8 η ώρα. Λοιπόν, μάλιστα. Στην Αγία Σοφιά θα έχετε ευκαιρία όσοι ενδιαφέρεστε να δείτε από κοντά όσα διδάσκονται στον Ιερό Ναό. Και περισσότερες πληροφορίες μπορείτε να επισκεφτείτε την ιστοσελίδα της σχολής, όπου υπάρχουν αρκετές πληροφορίες και δείγματα και ηχητικά. Οργανωμένος πάντως πάτερ, έτσι, και ιστοσελίδες και όλα. Μάλιστα, είναι το www.agiasofia.org.cy, έτσι. Ναι, ακριβώς. Μάλιστα. Και στο τηλέφωνο 9903-1993. Μάλιστα. Κύριε, ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε μαζί μας σήμερα. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε και εσάς που μας παρακολουθήσατε μέχρι αυτή την ώρα. Θα πούμε και πάλι αύριο στη Μέτικα 5. Να είστε καλά. Καλά απόγευμα.